Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς χρησιμοποιούνται τα first και follow σύνολα για την εξακρίβωση του αν μία γραμματική είναι μη οπισθοδρομική. Η ιδέα είναι να δύναται ο συντακτικός αναλυτής να προσδιορίζει με μονοσήμαντο τρόπο την εναλλακτική του κανόνα με την οποία θα αναπτύξει ένα μη τερματικό στοιχείο σε μια ημιτελή πρόταση βλέποντας μπροστά στην είσοδο ένα και μόνο σύμβολο. Για να το κάνει αυτό θα πρέπει, όπως είπαμε, το πρόθεμα κάθε εναλλακτικής των κανόνων να είναι μοναδικό, έτσι ώστε βλέποντας το επόμενο σύμβολο στην είσοδο να γνωρίζει ποια εναλλακτική θα χρησιμοποιήσει για την ανάπτυξη ενός μη τερματικού στοιχείου. Από μόνα τους, όπως είδαμε και στα προηγούμενα βίντεο, τα σύνολα first και follow δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν άμεσα για τον προσδιορισμό της εναλλακτικής του κανόνα. Χρησιμοποιούνται όμως για τον υπολογισμό ενός νέου τύπου συνόλου που ονομάζεται first plus και θα το δούμε σε αυτή τη διαφάνεια και χρησιμοποιείται άμεσα από τον συντακτικό αναλυτή για τον προσδιορισμό της παραγωγής με την οποία θα αναπτυχθεί ένα μη τερματικό σύμβολο. Παρατηρώντας λοιπόν στη διαφάνεια τον κανόνα με τον οποίο υπολογίζονται τα first plus σύμβολα, παρατηρούμε ότι τα σύνολα first plus ορίζονται αναπαραγωγή της γραμματικής και όχι ανά σύμβολο όπως ορίζονται τα σύνολα first και follow. Αυτό είναι κατανοητό γιατί το first plus για μία παραγωγή θα μας υποδείξει πότε πρέπει να αναπτύξουμε ένα μη τερματικό στοιχείο με αυτήν την παραγωγή γνωρίζοντας το επόμενο σύμβολο στην είσοδο. Συγκεκριμένα το first plus σύνολο για μία παραγωγή περιέχει όλα τα τερματικά σύμβολα που οποιοδήποτε από αυτά, αν αποτελεί το επόμενο σύμβολο στην είσοδο, θα οδηγήσει σε ανάπτυξη του μη τερματικού στοιχείου με αυτή την παραγωγή. Ο τρόπος υπολογισμού των first plus συνόλων φαίνεται στη διαφάνεια και μάλιστα είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Σε αυτόν τον τρόπο υπολογισμού θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει το σύνολο first της δεξιάς πλευράς του κανόνα. Δηλαδή, εμείς έχουμε συνηθίσει στις προηγούμενες διαφάνειες να μελετάμε τα first σύνολα για σύμβολα. Εδώ βλέπουμε ότι χρειαζόμαστε το first σύνολο του β, όπου το β βλέπουμε είναι η δεξιά πλευρά του κανόνα και μπορεί αυτό το β να αποτελείται από οποιοδήποτε πλήθος τερματικών ή μη τερματικών συμβόλων. Αυτό λοιπόν είναι κάτι διαφορετικό σε σχέση με αυτό που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Για να υπολογίσουμε τώρα το first σύνολο μιας παραγωγής, ξεκινάμε από το πρώτο σύμβολο στα δεξιά του κανόνα. Δηλαδή σε αυτόν εδώ τον κανόνα που βλέπουμε, αυτό το β θα αποτελείται από κάποια σύμβολα. Εμείς ξεκινάμε και διατρέχουμε αυτά τα σύμβολα από τα αριστερά προς τα δεξιά. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρώτο σύμβολο στα δεξιά του κανόνα και επισυνάπτουμε το first αυτού του συμβόλου στο first της παραγωγής. Δηλαδή εδώ το πρώτο σύμβολο που θα βρούμε θα έχει κάποιο first σύνολο. Αυτό το first σύνολο θα το επισυνάψουμε στο first της όλης παραγωγής. Εάν αυτό τώρα το σύμβολο που μελετήσαμε είναι προαιρετικό, πηγαίνουμε και στο δεύτερο σύμβολο και επισυνάπτουμε στο first της παραγωγής το first και του δεύτερου συμβόλου. Αυτή η διαδικασία που είπαμε για τα δύο πρώτα σύμβολα συνεχίζεται επαναληπτικά όσο συναντάμε σύμβολα προαιρετικά, διατρέχοντας τα σύμβολα της παραγωγής από τα αριστερά προς τα δεξιά. Τα σύμβολα που θα έχει το first της παραγωγής στο τέλος των επαναλήψεων, δηλαδή μέχρι να τελειώσουν τα σύμβολα στη δεξιά πλευρά του κανόνα ή μέχρι τη στιγμή που θα βρούμε ένα σύμβολο που δεν είναι προαιρετικό. Αυτά λοιπόν τα σύμβολα που θα προκύψουν από αυτή τη διαδικασία θα αποτελέσουν το έγκυρο αποτέλεσμα για το first σύνολο της παραγωγής. Αυτό θα το δούμε και σε παράδειγμα σε επόμενη διαφάνεια. Αφού λοιπόν τώρα θα έχουμε υπολογίσει τα first σύνολα για κάθε παραγωγή, μπορούμε να υπολογίσουμε τα first plus σύνολα για τις παραγωγές χρησιμοποιώντας τον κανόνα που φαίνεται στη διαφάνεια. Λέει λοιπόν αυτός ο κανόνας: εάν το first σύνολο μιας παραγωγής δεν περιέχει μέσα το κενό σύμβολο, τότε το first plus σύνολο αυτής της παραγωγής ισούται με το first σύνολο της παραγωγής. Εδώ δηλαδή. Άρα λοιπόν το first της παραγωγής θα ισούται με το first plus σύνολο της παραγωγής. Διαφορετικά, το first plus σύνολο μιας παραγωγής θα έχει τα σύμβολα του first συνόλου της παραγωγής και τα σύμβολα follow του συνόλου του αριστερού συμβόλου του κανόνα, δηλαδή του α. Και αυτό θα το δούμε σε παράδειγμα σε επόμενες διαφάνειες. Τώρα, έχοντας υπολογίσει τα first plus σύνολα,
για όλες τις παραγωγές της γραμματικής. Μπορούμε να εξακριβώσουμε εάν η γραμματική είναι backtrack free ή αλλιώς αν είναι μη οπισθοδρομική. Συγκεκριμένα, για να είναι μια γραμματική μη οπισθοδρομική θα πρέπει κανένα από τα first plus σύνολα να μην έχουν κοινά στοιχεία. Και αυτό στη διαφάνεια εκφράζεται με τη μηδενική τομή οποιουδήποτε ζεύγους first plus συνόλων για όλες τις παραγωγές της γραμματικής. Και πάμε στη συνέχεια να δούμε ένα παράδειγμα υπολογισμού των first plus συνόλων βάσει της πρώτης εκδοχής του κανόνα που υποδεικνύεται με το πράσινο πλαίσιο. Συγκεκριμένα, αυτή η εκδοχή αναφέρεται στην περίπτωση όπου η δεξιά πλευρά του κανόνα δεν είναι προαιρετική. Τότε τα first plus σύνολα της παραγωγής, όπως βλέπουμε, είναι ίδια με τα first σύνολα της δεξιάς πλευράς της παραγωγής. Όταν λέμε δεξιά πλευρά της παραγωγής, εννοούμε το εξής. Στον τύπο που περιγράφει τον υπολογισμό των first plus συνόλων, βλέπουμε τα first plus σύνολα υπό τη μορφή συνάρτησης και παίρνουν ένα όρισμα. Αυτό το όρισμα είναι μια παραγωγή κάποιου κανόνα. Το δεξί μέρος της παραγωγής αντιστοιχεί στο σύμβολο Β και μπορεί να είναι οποιοδήποτε πλήθος από τερματικά ή μη τερματικά στοιχεία. Για να παρουσιάσουμε αυτό το σενάριο δεξιά στη διαφάνεια, βλέπουμε μια απλή γραμματική που αποτελείται από 3 κανόνες και χρησιμοποιεί κεφαλαία γράμματα για τα μη τερματικά στοιχεία και πεζά γράμματα για τα τερματικά. Ο πρώτος κανόνας, όπως βλέπουμε, έχει 2 εναλλακτικές και μας δείχνει ότι το σύμβολο α παράγεται με 2 εναλλακτικές, η μία εκ των οποίων έχει το σύμβολο β στη δεξιά πλευρά και η άλλη έχει το σύμβολο σ. Ακριβώς από κάτω φαίνονται και οι κανόνες που ορίζουν τα σύμβολα b και c αντίστοιχα. Τώρα, βάσει του αλγορίθμου first που έχουμε δει σε προηγούμενες διαφάνειες, υπολογίζουμε τα first σύνολα για τα μη τερματικά σύμβολα b και c. Και προκύπτει ότι περιέχουν αντίστοιχα τα τερματικά σύμβολα b και c μικρό. Παρατηρούμε επίσης εδώ ότι σε κανένα από αυτά τα first σύνολα δεν υπάρχει το κενό σύμβολο ε. Άρα για τον υπολογισμό των first plus συνόλων των 2 παραγωγών του συμβόλου α χρησιμοποιούμε την πρώτη εκδοχή του κανόνα υπολογισμού first plus συνόλων, δηλαδή αυτή εδώ. Έτσι προκύπτει ότι για την πρώτη παραγωγή, όπου δείχνει πώς παράγεται το α από το β, το first plus σύνολο περιέχει μόνο το τερματικό β. Ενώ για τη δεύτερη παραγωγή, που μας λέει ότι το α παράγεται από το σ, το first plus σύνολο περιέχει μόνο το τερματικό σ. Στη συνέχεια, ακριβώς παρακάτω, συγκρίνουμε τα 2 first plus σύνολα που υπολογίσαμε προηγουμένως και παρατηρούμε ότι δεν έχουν κανένα κοινό στοιχείο, γιατί το ένα περιέχει το b και το άλλο περιέχει το c. Άρα η γραμματική που μελετήσαμε πληρεί τις προϋποθέσεις της backtrack free συνθήκης. Προφανώς δεν χρειάζεται να υπολογίσουμε τα first plus σύνολα για τις υπόλοιπες 2 παραγωγές της γραμματικής που περιγράφουν τα σύμβολα b και c, γιατί τα μη τερματικά σύμβολα b και c παράγονται από μία και μόνο παραγωγή. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση για αυτά τα σύμβολα να έχουμε πολλαπλούς τρόπους ανάπτυξής τους σε μια ημιτελή πρόταση. Και πάμε στη συνέχεια να δούμε ένα παράδειγμα υπολογισμού των first plus συνόλων που εμπεριέχει και τη χρήση της δεύτερης εναλλακτικής του κανόνα υπολογισμού των first plus συνόλων που υποδεικνύεται πάλι με το πράσινο πλαίσιο. Συγκεκριμένα αυτή η εκδοχή αναφέρεται στην περίπτωση όπου η δεξιά πλευρά του κανόνα είναι προαιρετική. Τότε τα first plus σύνολα της παραγωγής, όπως βλέπουμε, είναι η τομή των first συνόλων της δεξιάς πλευράς του κανόνα και του follow συνόλου του μη τερματικού στοιχείου στα αριστερά της παραγωγής. Στον τύπο αυτόν που έχουμε, το α είναι το σύνολο που βρίσκεται αριστερά της παραγωγής και το β αντιστοιχεί, όπως είπαμε, στα σύμβολα που βρίσκονται δεξιά της παραγωγής. Για να παρουσιάσουμε τώρα αυτό το σενάριο, δεξιά στη διαφάνεια βλέπουμε μια απλή γραμματική που αποτελείται από 5 κανόνες και χρησιμοποιεί κεφαλαία γράμματα για τα μη τερματικά στοιχεία και πεζά γράμματα για τα τερματικά. Ο πρώτος κανόνας περιγράφει την παραγωγή του μη τερματικού συμβόλου F, χρησιμοποιώντας μία παραγωγή που στη δεξιά πλευρά της έχει το μη τερματικό σύμβολο α ακολουθούμενο από το τερματικό χ. Ακολούθως υπάρχει ο κανόνας που περιγράφει την παραγωγή του συμβόλου α και έχει 2 παραγωγές, η πρώτη εκ των οποίων έχει το μη τερματικό σύμβολο β ακολουθούμενο από το μη τερματικό σύμβολο σ ακολουθούμενο από το μη τερματικό σύμβολο d. Και η δεύτερη που βλέπουμε ακριβώς από κάτω είναι το μη τερματικό στοιχείο β ακολουθούμενο από το τερματικό στοιχείο κ.
Τέλος, ακολουθούν και 3 κανόνες που ορίζουν τα μη τερματικά σύμβολα B, C και D. Σε αυτούς τώρα τους κανόνες παρατηρούμε ότι υπάρχουν 2 εναλλακτικές, εκ των οποίων η μία περιλαμβάνει το σύμβολο ε. Δηλαδή τα σύμβολα B, C και D είναι προαιρετικά στην πρώτη εναλλακτική του κανόνα που παράγει το α. Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε και θα υπολογίσουμε τα first plus σύνολα για τον κανόνα που παράγει το μη τερματικό σύμβολο α. Γι' αυτό το λόγο θα υπολογίσουμε τα first σύνολα όλων των συμβόλων που λαμβάνουν χώρα σε αυτόν τον κανόνα, αλλά και το follow σύνολο για το σύμβολο α που βρίσκεται αριστερά του κανόνα. Στη διαφάνεια φαίνονται τα περιεχόμενα των first συνόλων για όλα αυτά τα σύμβολα, συμπεριλαμβανομένου και του first συνόλου για το τερματικό στοιχείο K, που συμμετέχει στη δεύτερη εναλλακτική του κανόνα. Στα first σύνολα για όλα τα σύμβολα της πρώτης εναλλακτικής του κανόνα, όπως βλέπουμε, περιέχεται μέσα το κενό σύμβολο ε. Κατά συνέπεια, το first σύνολο της πρώτης εναλλακτικής του κανόνα περιέχει το κενό σύμβολο ε που φαίνεται εδώ. Δηλαδή, η πρώτη εναλλακτική του κανόνα, που είναι η BCD, περιέχει στο first σύνολό της τα σύμβολα BCD και το ε. Αντίθετα, στη δεύτερη εναλλακτική του κανόνα α, μόνο το πρώτο σύμβολο είναι προαιρετικό. Κατά συνέπεια, το first σύνολο της δεύτερης εναλλακτικής του κανόνα δεν περιέχει το σύμβολο ε και περιέχει μόνο τα σύμβολα B και K. Άρα, για την πρώτη εναλλακτική του κανόνα, δηλαδή το BCD, χρησιμοποιούμε τη δεύτερη εκδοχή του τύπου που υπολογίζει τα first plus σύνολα και τόσο αυτή όσο και το αποτέλεσμά της υποδεικνύονται στη διαφάνεια με το πράσινο πλαίσιο. Δηλαδή, εδώ είναι ο τρόπος που υπολογίσαμε τα first plus σύνολα και εδώ ακριβώς από κάτω μας δείχνει ποιο είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή, το first plus αυτής της παραγωγής είναι το σύνολο που περιέχει τα τερματικά B, C, D, H και ε. Ενώ τώρα για τη δεύτερη εναλλακτική του κανόνα χρησιμοποιούμε την πρώτη εκδοχή και τόσο αυτή όσο και το αποτέλεσμα υποδεικνύονται με το κίτρινο πλαίσιο. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η δεύτερη παραγωγή έχει first plus σύνολο που περιέχει μέσα μόνο τα τερματικά στοιχεία B και K. Τώρα, εάν ελέγξουμε την τομή αυτών των δύο συνόλων θα παρατηρήσουμε ότι έχουν ένα κοινό στοιχείο και αυτό είναι το τερματικό σύμβολο Β. Κατά συνέπεια, η τομή τους είναι διάφορη του κενού συνόλου. Άρα συμπεραίνουμε ότι αυτή η γραμματική δεν πληρεί τις προϋποθέσεις της backtrack-free συνθήκης. Και πάμε τώρα να υπολογίσουμε τα first plus σύνολα για ένα πιο ρεαλιστικό παράδειγμα που είναι αυτό της γραμματικής της απλής αριθμομηχανής που φαίνεται στα δεξιά της διαφάνειας. Στα προηγούμενα βίντεο είδαμε πώς υπολογίστηκαν τα first και follow sets για όλα τα σύμβολα αυτής της γραμματικής. Τα σύνολα αυτά φαίνονται στην τελευταία στήλη που είναι στους πίνακες στα αριστερά της διαφάνειας. Συγκεκριμένα φαίνονται σε αυτές τις δύο στήλες. Πάνω είναι τα first και κάτω είναι τα follow. Χρησιμοποιώντας τον κανόνα υπολογισμού των first plus συνόλων που είδαμε στις προηγούμενες διαφάνειες, υπολογίζουμε τα first plus σύνολα για τα μη τερματικά σύμβολα της γραμματικής που περιγράφονται από κανόνες που έχουν τουλάχιστον δύο εναλλακτικές. Εάν κοιτάξουμε στη γραμματική θα παρατηρήσουμε ότι οι κανόνες που έχουν πάνω από μία εναλλακτική είναι ο expression τόνος, ο term τόνος και ο factor. Και για αυτά τα σύμβολα υπολογίζουμε τα first plus σύνολα. Αυτό γιατί, όπως είπαμε, οι κανόνες με μια εναλλακτική δεν μπορούν να ακυρώσουν την ισχύ της backtrack-free συνθήκης. Κοιτώντας λοιπόν τα σύνολα, για κάθε ένα από αυτά τα σύμβολα παρατηρούμε ότι κανένα δεν μοιράζεται ίδια στοιχεία. Συνεπώς, η γραμματική ικανοποιεί την backtrack-free συνθήκη. Και πάμε τώρα λίγο να εξηγήσουμε τον πίνακα που περιέχει μέσα τα first plus sets. Αυτός ο πίνακας, όπως είπαμε, περιέχει τα first plus sets για τρία μη τερματικά σύμβολα, το expression τόνος, το term τόνος και το factor. Το expression τόνος, όπως βλέπουμε, περιγράφεται από τρεις εναλλακτικές, τη 2, την 3 και την 4. Και εδώ στο πίνακα, στη μεσαία στήλη, βλέπουμε αυτές τις εναλλακτικές, τη 2, την 3 και την 4. Και στα δεξιά βλέπουμε με ποια εναλλακτική θα αναπτύξει το σύμβολο expression τόνος, ανάλογα με το ποιο θα είναι το επόμενο σύμβολο στην είσοδο. Έτσι, εάν πρόκειται να αναπτύξει το expression τόνος και το επόμενο σύμβολο στην είσοδο είναι το συν, θα επιλέξει την εναλλακτική 2. Εάν το επόμενο σύμβολο στην είσοδο είναι το πλην, θα επιλέξει την εναλλακτική 3. Και αν το επόμενο σύμβολο στην είσοδο είναι το τέλος αρχείου ή η δεξιά παρένθεση, θα επιλέξει την εναλλακτική 4. Εδώ ο συντακτικός αναλυτής πρέπει να πούμε ότι δεν λαμβάνει υπόψη του το κενό σύμβολο ε. Αντίστοιχα ισχύουν και για τους επόμενους κανόνες. Θα δούμε τώρα το παράδειγμα μιας γραμματικής που δεν ικανοποιεί την backtrack-free συνθήκη.
Πιο συγκεκριμένα, εάν τη γραμματική της απλής αριθμομηχανής την επεκτείνουμε ώστε να περιλαμβάνει κλίσεις συναρτήσεων και αναφορές σε πίνακες, η γραμματική θα παραβιάσει την backtrack free συνθήκη. Ας δούμε τώρα πώς γίνεται αυτό. Ο κανόνας factor τώρα έχει τρεις εναλλακτικές. Η πρώτη αντιστοιχεί, όπως βλέπουμε, στο όνομα της μεταβλητής. Η δεύτερη, που έχει αγγείλες, αντιστοιχεί στην προσπέλαση πινάκων και η τρίτη, που έχει παρενθέσεις, αντιστοιχεί σε κλίσεις συναρτήσεων. Όπως μπορούμε να παρατηρήσουμε, και οι τρεις εναλλακτικές του κανόνα έχουν το ίδιο πρόθεμα. Name και ο τρίτος κανόνα. Συνεπώς, εάν ο συντακτικός αναλυτής πρόκειται να αναπτύξει το μη τερματικό σύμβολο factor βλέποντας το επόμενο σύμβολο στην είσοδο, να είναι το name, δεν μπορεί να καθορίσει ποια από τις τρεις εναλλακτικές του κανόνα είναι σωστή να χρησιμοποιήσει, γιατί και οι τρεις έχουν πρόθεμα το σύμβολο name. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι δεν χρειάζεται μόνο ένα σύμβολο, χρειάζεται δύο. Δηλαδή, μετά το name, στη μία περίπτωση βλέπετε ότι υπάρχει η αγγείλη, στο άλλο η παρένθεση και η άλλη δεν υπάρχει τίποτα. Συνεπώς η γραμματική δεν μπορεί να είναι LL1, δηλαδή δεν μπορεί να είναι backtrack free κοιτώντας ένα σύμβολο μπροστά στην είσοδο. Θα δούμε τώρα λοιπόν στη συνέχεια πώς μπορούμε με έναν μετασχηματισμό να αποκαταστήσουμε την ισχύ της backtrack free συνθήκης για αυτή τη γραμματική. Ξεκινώντας θα πούμε ότι σε αυτή τη διαφάνεια θα δείξουμε πώς πρέπει να μετασχηματίσουμε τη γραμματική που είδαμε πριν, έτσι ώστε να ικανοποιήσει την LL1 backtrack free συνθήκη. Στα δεξιά βλέπουμε λοιπόν την αρχική γραμματική και στα αριστερά βλέπουμε πώς θα γίνει η γραμματική μετά το μετασχηματισμό. Είπαμε λοιπόν ότι οι παραγωγές 11, 12 και 13 έχουν το ίδιο πρόθεμα και είναι το τερματικό σύμβολο name. Αυτό οδηγεί στο να έχουν ταυτόσιμα first plus σύνολα. Άρα, όπως είπαμε, ο συντακτικός αναλυτής δεν έχει κανένα στοιχείο ως προς το ποια θα είναι η παραγωγή που θα χρησιμοποιήσει για να αναπτύξει το σύμβολο factor, όταν το επόμενο σύμβολο στην είσοδο είναι το name. Για να απαλείψουμε αυτό το πρόβλημα, μετασχηματίζουμε τη γραμματική όπως φαίνεται αριστερά στη διαφάνεια. Συγκεκριμένα, δημιουργούμε έναν έξτρα κανόνα που ονομάζεται arguments, στον οποίο περιγράφουμε αυτό που ακολουθεί μετά το σύμβολο name στις τρεις εναλλακτικές του συμβόλου factor στην αρχική γραμματική. Συγκεκριμένα, ο κανόνας που περιγράφει το μη τερματικό σύμβολο factor ξεκινά τώρα με το σύμβολο name και ακολουθεί το extra σύμβολο arguments που εισάγαμε μετά το μετασχηματισμό. Το σύμβολο arguments, όπως βλέπουμε, έχει τρεις εναλλακτικές και περιγράφει αυτό που επακολουθεί μετά το σύμβολο name. Στη μία περίπτωση λοιπόν έχουμε την αναφορά σε πίνακα, στην άλλη έχουμε τη συνάρτηση και στην άλλη έχουμε το κενό σύμβολο που αντιστοιχεί απλά στο όνομα της μεταβλητής. Αυτό που πετυχαίνουμε είναι ο κανόνας που περιγράφει το σύμβολο factor να έχει τώρα μία εναλλακτική και κατά συνέπεια σίγουρα αυτή δεν παραβιάζει την LL1 backtrack free συνθήκη. Ο κανόνας τώρα για το νέο σύμβολο arguments, όπως βλέπουμε, έχει τρεις εναλλακτικές που αν παρατηρήσουμε όλες ξεκινούν με διαφορετικά τερματικά σύμβολα, άρα θα έχουν αντίστοιχα και first plus σύνολα που δεν θα έχουν κανένα κοινό στοιχείο. Συνεπώς η γραμματική τώρα θα ικανοποιεί την LL1 backtrack free συνθήκη. Θα πάμε τώρα να γενικεύσουμε το μετασχηματισμό που κάναμε σε μια γραμματική που μπορεί να έχει νη εναλλακτικές που έχουν κοινό πρόθεμα το σύμβολο α και άι εναλλακτικές που δεν έχουν κοινό πρόθεμα το σύμβολο α. Αυτό φαίνεται στη διαφάνεια. Αυτή είναι μια περίπτωση γραμματικής όπου δεν ικανοποιεί την LL1 backtrack free συνθήκη. Και όπως βλέπουμε σε αυτήν την γραμματική υπάρχουν νη εναλλακτικές οι οποίες έχουν ως πρόθεμα το τερματικό σύμβολο α και υπάρχουν και άλλες άι εναλλακτικές όπου δεν έχουν κοινό πρόθεμα το σύμβολο α. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουν κοινό πρόθεμα, αλλά αν έχουν, αυτό σίγουρα δεν είναι το α. Τότε σύμφωνα με τον κανόνα που είδαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, δημιουργούμε έναν έξτρα κανόνα, τον β που φαίνεται εδώ, που περιγράφει τι μπορεί να έπεται μετά το σύμβολο α για τον κανόνα α που είδαμε στην αρχή. Στη συνέχεια μετασχηματίζουμε τον κανόνα για το μη τερματικό α, ώστε όλες οι εναλλακτικές που είχαν κοινό πρόθεμα το α μικρό να συμπτυχθούν σε μία εναλλακτική που ξεκινάει όπως βλέπουμε από το σύμβολο α και ακολουθεί το σύμβολο β κεφαλαίο που εισάγαμε και περιγράφει τι μπορεί να έπεται μετά το σύμβολο α. Όπως καταλαβαίνουμε, αυτός ο κανόνας όπως τον περιγράψαμε εφαρμόζεται κάθε φορά στο σύνολο των εναλλακτικών που έχουν ένα συγκεκριμένο κοινό πρόθεμα. Εδώ είδαμε ότι αυτός ο κανόνας εφαρμόστηκε μόνο για τις εναλλακτικές που είχαν πρόθεμα το α. Αν υπήρχαν και κάποιες άλλες εναλλακτικές με κάποιο άλλο πρόθεμα, π.χ.
ένα σύμβολο Γ, τότε θα έπρεπε αυτόν τον κανόνα να τον εφαρμόσουμε ξεχωριστά για αυτές τις εναλλακτικές. Συμπερασματικά, αν έχουμε εναλλακτικές που έχουν πολλαπλά διαφορετικά κοινά προθέματα, αυτός ο κανόνας εφαρμόζεται συστηματικά σε κάθε ένα από το σύνολο των εναλλακτικών που έχουν διαφορετικό κοινό πρόθεμα. Εν τέλει, το left factoring μπορεί να εξαλείψει την ανάγκη για οπισθοδρόμηση, ωστόσο αυτό δεν είναι απόλυτο. Στη θεωρία αναφέρεται ότι ο μετασχηματισμός μιας γενικής context-free γραμματικής σε μη οπισθοδρομική αποτελεί αναποφάσιστο πρόβλημα.